Γεια σας, είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε τέλεια πασχαλινά κουλουράκια. Πάρα πολύ εύκολα, γρήγορα και νόστιμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Όπα. Εγγραφή στο κανάλι έχετε κάνει? Αν δεν έχετε κάνει και αν δεν έχετε πατήσει και την καμπανούλα, να το κάνετε εδώ και τώρα για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Και εννοείται ότι αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, να κάνετε μια κοινοποίηση για να το δουν όλοι οι φίλοι σας. Πάμε να τα φτιάξουμε. Στον κάδο του μίξερ βάζουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Baking powder, ζάχαρη άχνη, αγελαδινό βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, πλήρες γάλα, ένα αυγό και το ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι. Ανακατεύουμε με το σύρμα του μίξερ ή με το φτερό αν έχουμε διαθέσιμο. Θέλουμε να ομογενοποιηθούν τα υλικά και να δώσουν μια μαλακή και βουτυρένια ζύμη. Τυλίγουμε τη ζύμη προσεκτικά με μεμβράνη και τη βάζουμε στο ψυγείο για περίπου 20 λεπτά. Όταν κρυώσει, τη χωρίζουμε σε μικρότερα κομμάτια και ξεκινάμε το πλάσιμο. Ρολάρουμε τη ζύμη στον πάγκο μας μέχρι να έχουμε μακρόστινα κορδόνια. Ξεκινάμε με την μπλεξούδα, το πιο διάσημο σχήμα για πασχαλινά κουλουράκια. Κόβουμε απαλά τις άκρες για να έχουμε ομοιόμορφο σχήμα. Είναι σημαντικό όλα τα κουλουράκια να έχουν περίπου το ίδιο μέγεθος για να ψηθούν σωστά στον ίδιο χρόνο. Μεταφέρουμε τα κουλουράκια σε λαμαρίνα στρωμένη με λαδόκολλα. Αλήφουμε τα κουλουράκια με χτυπημένο κρόκο αυγού για να γυαλίσουν. Ψήνουμε σε καλά προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα όταν αποκτήσουν ένα βαθύ χρυσαφένιο και λαμπερό χρώμα. Αν θέλετε να μοσχοβολήσει η κουζίνα σας, φτιάξτε και εσείς αυτή τη φοβερή συνταγή. Εύκολα, γρήγορα, νόστιμα, καταπληκτικά με τη συνταγή του φίλου σας του Τάσου. Ναι, αυτός είμαι εγώ. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Οκ. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσω να δω τι κουλουράκια φτιάξαμε. Μου επιτρέπετε, Πω τέλεια. Το βούτυρο έχει κάνει όλη τη δουλειά. Άλλο να σας λέω και άλλο να το δοκιμάσετε. Τρίβονται όπως πρέπει, μοσχοβολάνε, το πορτοκάλι, το ξύσμα έχει κάνει και αυτό δουλειά και πρέπει να φύγετε τώρα για την κουζίνα. Πραγματικά θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, από εμένα μέχρι το επόμενο βίντεο πολλά φιλάκια. Γεια σας.